καρδιά του ποντιακού ελληνισμού χτυπάει στη Βοστόνη. Σάββατο 7 Φεβρουαρίου. Ο ετήσιος χορός του Ποντιακού Συλλόγου Βοστόνης Παναγία Σουμελά. Στην αίθουσα εκδηλώσεων Αγίου Νεκταρίου 39 Belgrade Avenue, Rosendale. Μαζί μας για πρώτη φορά στη Βοστόνη ο Κώστας Θεοδοσιάδης. Λίγο να μας τα κύρου κασαρέλα μετέμεναν. Στη λύρα ο Γιώργος Αλεξανδρίδης, ο Γιάννης Πολυχρονίδης στο ταούλι και ο Μιχάλης Σιώπης στο κλαρίνο. Σάββατο 7 Φεβρουαρίου. Ανεπανάληπτη ποντιακή διασκέδαση. Κέφι και χορός μέχρι το πρωί. Στον ετήσιο χορό του Ποντιακού Συλλόγου Βοστόνης Παναγία Σουμελά. Στην αίθουσα εκδηλώσεων του Αγίου Νεκταρίου 39 Belgrade Avenue, Rosendale. Ώρα έναρξης 8 το βράδυ. Γενική είσοδος $35. Φοιτητές $20. Παιδιά κάτω των 12 ετών δωρεάν. Τηλέφωνο για πληροφορίες και κρατήσεις 857 719 6588. Να είστε όλοι εκεί.